Εκδόσεις Τσεκούρα μαθηματικών βιβλίων. Συνεχίζουμε με μία άσκηση ακόμα στην αναγωγή στο πρώτο τεταρτημόριο. Εάν συνεφαπτωμένη 4π3 πλην χ συν συνεφαπτωμένη 7π έκταση χ ίσον 5, να υπολογίσετε την τιμή της παράστασης α ίσον συνεφαπτωμένη τετράγωνο 4π3 πλην χ συν συνεφαπτωμένη τετράγωνο 7π έκτα συν χ. Λύση. Αρχικά παρατηρούμε ότι οι γωνίες 4π3 πλην χ συν 7π έκτα συν χ ισούται με π δεύτερα. Οπότε, λύνοντας ως προς τη γωνία 7π έκτα σε χ, παίρνουμε 5π δεύτερα μείον 4π τρίτα πλην χ. Την ισότητα αυτή την ονομάζουμε 1. Είναι λοιπόν δεδομένης της αρχικής ισότητας και χρησιμοποιώντας την σχέση 1 που αποδείξαμε παραπάνω, αντικαθιστούμε το 7π έκτα συν χ με το 5π δεύτερα μείον 4π τρίτα πλην χ. Παίρνουμε λοιπόν ισοδύναμα. Αυτή είναι εδώ τη σχέση. Συνεφαπτωμένη 4π τρίτα πλην χ συν συνεφαπτωμένη 5π δεύτερα πλην 4π τρίτα πλην χ ίσον με 5. Αναλύουμε το 5π δεύτερα και γράφουμε συνεφαπτωμένη 2π συν π δεύτερα μείον 4π τρίτα πλην χ ίσον 5. Ισοδύναμα. Παίρνουμε λοιπόν την ισότητα συνεφαπτωμένη 4π τρίτα πλην χ συν συνεφαπτωμένη π δεύτερα μείον 4π τρίτα πλην χ ίσον 5. Παρατηρούμε ότι η γωνία π δεύτερα μείον 4π τρίτα πλην χ ανήκει στο πρώτο τεταρτημόριο και δεδομένου του π δεύτερα η συνεφαπτωμένη, η οποία στο πρώτο τεταρτημόριο είναι θετική, μετασχηματίζεται σε εφαπτωμένη 4π τρίτα πλην χ με χρήση των τύπων της αναγωγής του πρώτου τεταρτημορίου. Άρα καταλήγουμε στη σχέση 2, δηλαδή στη σχέση συνεφαπτωμένη 4π τρίτα πλην χ συν εφαπτωμένη 4π τρίτα πλην χ ίσον 5. Συνεπώς, η σχέση που θέλουμε να αποδείξουμε, η συνεφαπτωμένη τετράγωνο 4π τρίτα πλην χ συν συνεφαπτωμένη τετράγωνο 7π έκτα συν χ, πάλι λόγω της σχέσης 1 που είδαμε παραπάνω, αντικαθιστούμε τη γωνία 7π έκτα συν χ, γράφοντας συνεφαπτωμένη τετράγωνο 5π δεύτερα πλην 4π τρίτα πλην χ. Αναλύουμε το 5π δεύτερα ως 2π συν π δεύτερα μείον 4π τρίτα πλην χ. Το 2π είναι μια πλήρη στροφή, άρα φεύγει και γράφουμε την ισότητα συνεφαπτωμένη τετράγωνο 4π τρίτα πλην χ συν συνεφαπτωμένη τετράγωνο π δεύτερα μείον 4π τρίτα πλην χ. Πάλι παρατηρούμε ότι η γωνία π δεύτερα μείον 4π τρίτα πλην χ, η γωνία του πρώτου τεταρτημορίου, και το π δεύτερα μας δίνει τη δυνατότητα να αντιστρέψουμε τη συνεφαπτωμένη και να κάνουμε. Παίρνουμε την ισότητα συνεφαπτωμένη τετράγωνο 4π τρίτα πλην χ συνεφαπτωμένη τετράγωνο 4π τρίτα πλην χ. Κάνοντας χρήση της ταυτότητας α τετράγωνο σε β τετράγωνο, η οποία ισούται με α σε β στο τετράγωνο μείον 2αβ, η παραπάνω ισότητα μετασχηματίζεται ως εξής. Συνεφαπτωμένη 4π τρίτα πλην χ συνεφαπτωμένη 4π τρίτα πλην χ και όλο στο τετράγωνο μείον 2 συνεφαπτωμένη 4π τρίτα πλην χ επί εφαπτωμένη 4π τρίτα πλην χ. Εδώ, κάνοντας χρήση της σχέσης 2 που είδαμε παραπάνω, αντικαθιστούμε όλη αυτή την άγγελη με το 5 και ταυτόχρονα από τη βασική συνθήκη που συνδέει εφαπτωμένη και συνεφαπτωμένη αντικαθιστούμε τη συνεφαπτωμένη 4π τρίτα πλην χ επί εφαπτωμένη 4π τρίτα πλην χ με το 1. Κάνοντας εδώ τις αριθμητικές πράξεις παίρνουμε 25 πλην 2, άρα το τελικό αποτέλεσμα της ζητούμενης παράστασης είναι 23. Εκδόσεις Τσεκούρα μαθηματικών βιβλίων.